Μάλιστα κύριε φίλε μας. Είναι 24 του Φεβρουαρίου. Αν μπορείτε να διακρίνετε, τα χιόνια είναι στην Αλβανία ακόμα επάνω. Και παίρνω αυτό το βίντεο για το φίλο μου τον Κώστα, που είναι στην Αγγλία, να του το στείλω να δει πόσες γκόμενες χωράνε τώρα στην παραλία. Ορίστε και η σουκιά μας, χωρίς φύλλα φυσικά, μια και είναι Φεβρουάριος. Ένα τρέιλερ παρατημένο. Φυσάει λίγο μαΐστρο, αλλά ο καιρός είναι αρκετά ζεστός σήμερα. Και όπως βλέπεις φίλε μου, έχει μεγαλώσει αρκετά. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο κιόσκι μου και μπορείς να δεις και τη βάρκα του αδερφού σου που έχει σχεδόν χωθεί μέσα.